5 Μαρτίου 1915. Η ρωσική διακίνηση προς τη Μεγάλη Βρετανία και τη Γαλλία. Ο Πρώτος Παγκόσμιος Πόλεμος ήδη διένυε τον 8ο μήνα του. Αν και η Μεγάλη Βρετανία ήταν θερμή υποστηρίκτρια της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας έως τις αρχές του 20ου αιώνα, ο Σουλτάνος είχε ταχθεί στο πλευρό των κεντρικών δυνάμεων. Το 1912 και το 1913 οι διαδοχικές νίκες του ελληνικού στρατού και η κυριαρχία του ελληνικού πολεμικού ναυτικού στο Αιγαίο κατά τη διάρκεια των Βαλκανικών πολέμων είχαν προκαλέσει την ανησυχία της τσαρικής Ρωσίας. Σύμφωνα με τη ρωσική πολιτική, οι Έλληνες δεν έπρεπε με κανέναν τρόπο να αποκτήσουν τον έλεγχο της Κωνσταντινούπολης και των στενών. Συνάμα όμως η Αγία Πετρούπολη έπρεπε να διασφαλίσει τη συμμαχία του Λονδίνου και του Παρισιού. Ο συγκερασμός των δύο παραπάνω επιδιώξεων της περιλήφθηκε στη διακίνωσή της προς τις δύο δυτικές μεγάλες δυνάμεις. Ο Τσάρος Αλέξανδρος ο Δεύτερος δεν έκρυψε την πρόθεσή του να ελέγξει την Κωνσταντινούπολη, τη δυτική ακτή του Βοσπόρου, του Μαρμαρά, του Ελίσποντου, της δυτικής Θράκης μέχρι τη γραμμή Ενουμιδίας, των βορειοδυτικών παραλίων της Μικράς Ασίας και των νήσων Ήμβρου και Τενέδου. Επιπλέον, οι Ρώσοι διπλωμάτες έθεσαν ως όρο για τη συμμετοχή της Ελλάδας στο πλευρό της Αντάντ, όπως τα ελληνικά στρατεύματα σε καμία περίπτωση να μην συμμετάσχουν στην παρέλαση των συμμαχικών δυνάμεων στην Κωνσταντινούπολη μετά από την ενδεχόμενη κατάληψη της Οθωμανικής πρωτεύουσας. Επιπλέον, η Ρωσία αξίωσε τα εδάφη που γυτνίαζαν με τα στενά να μην παραχωρηθούν στην Ελλάδα μεταπολεμικά. Μάλιστα, ο Ρώσος Υπουργός Εξωτερικών Σεργέη Σαζόνοφ είχε δηλώσει ότι η πιθανή εμφάνιση της ελληνικής σημαίας στην Κωνσταντινούπολη θα προκαλούσε την οργή της Αγίας Πετρούπολης, καθώς κάτι τέτοιο θα πυροδοτούσε αξιώσεις και άλλων χωρών επί των Οθωμανικών εδαφών, όπως της Βουλγαρίας για τη Ρεδεστό. Η διακίνωση αυτή δεν ήταν κεραυνός εν αιθρία από τη ρωσική πλευρά. Μόλις τον προηγούμενο Νοέμβριο, ο Βρετανός πρέσβης στην Αγία Πετρούπολη μετέφερε στο Σαζόνοφ την απόφαση του Λονδίνου να στηρίξει κάθε ρωσική αξίωση επί του ζητήματος των στενών. Κατόπιν τούτων, το Ρωσικό Υπουργείο Εξωτερικών γνωστοποίησε στους πρέσβεις της Μεγάλης Βρετανίας και της Γαλλίας ότι σε καμία περίπτωση η χώρα του δεν θα δεχόταν την πρόταση του βασιλέα των Ελλήνων περί κατάληψης της Καλύπολης από 5 ελληνικές μεραρχίες και ακόμα περισσότερο την είσοδο του Κωνσταντίνου στην Κωνσταντινούπολη. Τελικά οι αξιώσεις της Αγίας Πετρούπολης, όπως αυτές διατυπώθηκαν στη διακίνωση της 5ης Μαρτίου 1915, καθόλου δεν ευχαρίστησαν τις δυτικές δυνάμεις. Έτσι, εκείνες ζήτησαν μία σειρά ανταλλάγματα για να τις αποδεχτούν. Η Μεγάλη Βρετανία ζήτησε την επίσημη ρωσική αναγνώριση για την ανακήρυξη της Αιγύπτου σε βρετανική αποικία, την ένταξη της Περσίας στη βρετανική ζώνη επιρροής και τον ελεύθερο διάπλουτο στενών στα εμπορικά πλοία υπό βρετανική σημαία. Αντιστοίχως, η Γαλλία απέτησε τη ρωσική αναγνώριση της γαλλικής κυριαρχίας επί της Συρίας και της Κιλικίας, ενώ οι Άγιοι τόποι θα τίθενται υπό την προστασία μίας μόνο ορθόδοξης δύναμης. Επίσης, συμφωνήθηκε η Κωνσταντινούπολη να τεθεί προσωρινά υπό την κοινή διοίκηση των τριών μεγάλων δυνάμεων και μεταπολεμικά η πόλη αυτή να περάσει στη ρωσική κυριαρχία. Σε ξεχωριστό έγγραφο, η ρωσική διπλωματία απαιτούσε από το Λονδίνο ούτε η Κύπρος να παραχωρηθεί στην Ελλάδα, διότι με αυτόν τον τρόπο η τελευταία θα αποκτούσε κυρίαρχο ρόλο στην Ανατολική Μεσόγειο, ανατρέποντας τις ισορροπίες. Την επομένη, στις 6 Μαρτίου 1915, υπογράφτηκε η Συνθήκη του Λονδίνου, με την οποία καθίστανται αποδεκτές όλες οι ρωσικές αξιώσεις, όπως είχαν διατυπωθεί στη σχετική διακίνωση. Η ηρωνία ήταν ότι μόλις πριν από έναν μήνα, οι Βρετανοί ζητούσαν από την ελληνική κυβέρνηση να συμμετάσχει με αποστολή στρατευμάτων στην εκστρατεία της Καλύπολης. Παρομοίως, έναν χρόνο αργότερα, το Λονδίνο θα δελέαζε την Αθήνα με την παραχώρηση της Κύπρου, που εκ των πραγμάτων δεν θα μπορούσε να δωρήσει στην Ελλάδα. Όλες οι παραπάνω συμφωνίες συνάφθηκαν υπό άκρα μυστικότητα με τη συνθήκη της 6ης Μαρτίου 1915 να θεωρείται ως η σπουδαιότερη που συνομολογήθηκε στα χρόνια του Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου. Ωστόσο, μετά από το ξέσπασμα της Ρωσικής Επανάστασης το Φεβρουάριο του 1917 και την ανατροπή του Τσάρου, η συνθήκη της 6ης Μαρτίου θεωρήθηκε άκυρη. Το περιεχόμενο της ρωσικής διακίνωσης και της σχετικής συνθήκης δόθηκε στη δημοσιότητα από τους Μπολσεβίκους το 1918, προκαλώντας διπλωματικό πάταγο στη διεθνή κοινότητα.